Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε το περίφημο Victoria Cake. Αποτελείται από 2 αφράτα παντεσπάνια και στη μέση τη μαρμελάδα της αρεσκίας σας μαζί με μια πλούσια βελούδινη σαντιγί. Κάθε μπουκιά και απόλαυση. Μπολ πάνω στον πάγκο. Και θα ρίξω 250 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου. 250 γραμμάρια ζάχαρη. Ανακατεύω με μια σπάτουλα να ενσωματωθεί το βούτυρο μαζί με τη ζάχαρη. Και στη συνέχεια με ένα μίξερ θα ενσωματώσω 4 μεγάλα αυγά ρίχνοντας τα κάθε φορά ένα-ένα. Και τώρα θα κοσκινήσω το αλεύρι μαζί με το baking powder. Λαδόκολλα πάνω στον πάγκο. 250 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder και κοσκινίζω πάρα πολύ καλά. 2 βανιλίνες και ενσωματώνουμε σιγά σιγά το αλεύρι μέσα στο μείγμα. Αφού έχουμε ρίξει τη μισή ποσότητα από το αλεύρι, θα ρίξω τη μισή ποσότητα από το γάλα μου που είναι 50 γραμμάρια. Συνεχίζω το ανακάτεμα. Το υπόλοιπο γάλα. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Πάμε να μαζέψουμε λίγο με τη σπάτουλα τα τυχώματα. Έχω αλευροβουτυρώσει 2 φόρμες 20 εκατοστών και έχω βάλει λαδόκολλα στον πάτο. Και τώρα πάμε να μοιράσουμε το μείγμα. Θα χτυπήσω λίγο τις φόρμες πάνω στον πάγκο για να απλώσει το μείγμα πάρα πολύ καλά. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς για 25 με 30 λεπτά. Για τη γέμιση θα χρησιμοποιήσω τη Morphat Creamy, μια φυτική σαντιγί που είναι βελούδινη, έχει υπέροχη υφή, κρατάει τέλεια χωρίς να πέφτει και είναι ιδανική για κρέμες, τούρτες ή φυσικά ό,τι άλλο εσείς επιθυμείτε. Για τη συνταγή θα χρησιμοποιήσω ένα κουτάκι Morphat Creamy που είναι 250 γραμμάρια, 2 κουταλιές σούπας ζάχαρη άχνη και με το μίξερ χειρός χτυπάω πάρα πολύ καλά να φρατέψει. Σταματάω λίγο το μίξερ να πάρω τα τυχώματα με μια σπάτουλα. Και συνεχίζω το χτύπημα. Η σαντιγί έχει αφρατέψει πάρα πολύ καλά. Κοιτάξτε εδώ πόσο σώμα έχει πάρει, πόσο αφράτη βγήκε. Δείτε εδώ. Βάζω τη σαντιγί σε ένα κορνέ. Και τα παντεσπάνια μας είναι έτοιμα. Θα τα αφήσουμε να κρυώσουν πάρα πολύ καλά, αλλά εγώ στην προκειμένη περίπτωση έχω ψήσει άλλα για να μην περιμένουμε. Οπότε εδώ έχω μία βάση. Θα βάλω το πρώτο παντεσπανάκι ανάποδα για να έχουμε μια καλή βάση. Πάνω από το παντεσπάνι θα λείψω μαρμελάδα με φρούτα του δάσους. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι μαρμελάδα θέλετε. Απλώνουμε τη μαρμελάδα να πάει σε όλη την επιφάνεια. Συνεχίζω βάζοντας σαντιγί από πάνω. Παίζω με μπουκίτσες περιμετρικά. Και μετά συνεχίζω εσωτερικά. Και κλείνω όμορφα με το δεύτερο παντεσπάνι. Κοιτάξτε τι ωραίο σώμα έχει κάνει σαντιγί και κρατάει το δεύτερο παντεσπάνι, έτσι. Θα πασπαλίσω με λίγο ζάχαρη άχνη πρώτα, έτσι ελαφρά. Θα βάλω σμέουρα από πάνω, εσείς μπορείτε να βάλετε και φράουλες. Και τώρα θα σας δείξω ένα κόλπο για να μην σας πέφτουν τα σμέουρα. Θα βουτήξω από την κάτω μεριά μέσα στη μαρμελάδα. Και πάρα πολύ εύκολα θα κολλήσει πάνω στο παντεσπάνι. Και τέλος από πάνω θα βάλω λίγο ζάχαρη άχνη, έτσι ελαφρά. Και πάμε να κόψουμε για να δούμε τι κάναμε. Πάρα πολύ αφράτο, κόβεται εύκολα, είναι σχέτη απόλαυση. Βγάλαμε τις φωτογραφίες μας και πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε τι φτιάξαμε. Αυτό ήταν το βίντεο φίλοι μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε, να το φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.